Είσαι σίγουρος πως ήταν εδώ? Τι πράγμα? Που θα τον περιμέναμε. Είπε κοντά στο δέντρο. Βλέπεις εσύ άλλο δέντρο? Τι δέντρο είναι αυτό? Δεν ξέρω. Σάλιξ κρυσοκόμα. Η τιά κλαίουσα. Η τιά? Και πού είναι τα φύλλα της? Τα ξεράθηκε. Τέρμα τα κλάματα. Ίσως να μην είναι η εποχή της. Εμένα πιο πολύ μου μοιάζει με βάτο. Πάνος. Βάτος. Δηλαδή τι υπονοείς, ότι ήρθαμε σε λάθος μέρος? Θα έπρεπε να είναι εδώ αυτός. Μα δεν είπε ότι θα έρχονταν σίγουρα. Και αν δεν έρθει? Θα έρθουμε ξανά αύριο. Και μετά μεθαύριο. Πιθανόν. Και ούτω καθεξής. Το ζήτημα είναι. Μέχρι να έρθει. Είσαι. Ανελέητος. Ήρθαμε εδώ και χτες. Όχι. Εδώ κάνεις λάθος. Και τι κάναμε χτες? Τι κάναμε χτες? Ναι. Τίποτα δεν είναι σίγουρο όπου ξεφυτρώνεις εσύ. Η ύπαρξή σου καταλύει τη βεβαιότητα. Τη γνώμη μου, εδώ ήμασταν πάλι. Να αναγνωρίζεις το μέρος. Δεν είπα αυτό. Τότε. Αυτό δεν αλλάζει τίποτα. Όλα ίδια. Αυτό το δέντρο. Αυτός. Ο βάλτος. Είσαι σίγουρος πως ήταν για απόψε? Τι πράγμα? Πού θα τον περιμέναμε? Είπε Σάββατο. Μου φαίνεται. Σου φαίνεται? Πρέπει να το έχω σημειώσει. Ναι, αλλά ποιο Σάββατο και είναι Σάββατο, δεν μοιάζει πιο πολύ με Κυριακή. Η Δευτέρα. Η Παρασκευή. Δεν είναι δυνατόν. Η Πέμπτη. Τι θα κάνουμε? Εάν ήρθε χτες και εμείς δεν ήμασταν εδώ, να είσαι σίγουρος δεν υπάρχει περίπτωση να ξανάρθει απόψε. Μα εσύ λες πως ήμασταν εδώ χτες. Μπορεί να κάνω και λάθος. Σε πειράζει να σταματήσουμε να μιλάμε για ένα λεπτό? Σύμφωνοι. Φαντάζεται ότι βλέποντας τον ακούραστο θα αλλάξω γνώμη. Τέτοιους άθλιους υπολογισμούς κάνει. Λες και είχα ανάγκη από δούλους. Άτλας, γιος του Δία. Ωραία. Αυτά νομίζω. Άλλες ερωτήσεις? Θέλετε να Σημειώστε ότι θα μπορούσα να είναι εγώ στη θέση του και αυτό στη δική μου. Αν η τύχη τα είχε κανονίσει αλλιώς. Έκαστος εφό ετά. You want to get rid of him? Παρακαλώ. Θέλετε να τον ξεφορτωθείτε? Θέλω! Όμως αντί να τον διώξω όπως θα μπορούσα να είχα κάνει. Θέλω να πω αντί να του δώσω μια κλωτσιά στον κόλο, αποφάσισα με την καλή μου την καρδιά να τον πάω σε κανένα πανηγύρι. Ελπίζοντας να πιάσει καλή τιμή. Κάτι τέτοια πλάσματα δεν τα διώχνεις, τα σκοτώνεις. Ακόμα και τα σκυλιά έχουν περισσότερη αξιοπρέπεια. Ορίστε, παρηγορήστε τον αφού τον λυπάστε. Γρήγορα, σκουπίστε του τα δάκρυα, θα νιώσει λιγότερο εγκαταλελειμμένο. Δώστε μου, το κάνω. Βιαστείτε πριν σταματήσει. Α, το καθήκη με κουτσάνε. Σας το είπα, δεν συμπαθούσε. Καλώς. Δεν θα ξαναπερπατήσω. Θα σε κουβαλάω εγώ. Αν χρειαστεί. Και μετά η γενιάδα, οι φλόγες στα δάκρυα, η βράχη. Κιούναρτ! Το κρανίο παρέρχεται. Κιούναρτ! Λες. Πλάτη με πλάτη. Όπως τον παλιό καλό καιρό. Βλέπεις τίποτα να έρχεται? Τι? Βλέπεις τίποτα να έρχεται? Όχι. Ούτε εγώ. Θα είδες όραμα. Τι? Θα είδες όραμα. Δεν χρειάζεται να ουρλιάζεις. Μήπως λέγε μετά από εσάς. Μετά από εσάς. Για απέναντίας. Ναι, γουρούνι με βούλες. Τέλειωσε τη φράση σου, λέω. Τέλειωσε τη δική σου. Μωρέ. Τέλεια ιδέα. Έλα να βριστούμε. Στίκι, σκουλίκι, έκτρωμα, Εξάμπλωμα. τυφλοπόντικα, Ποτικό μαμί. κρετίνα, Κριτικέ. Έλα να τα φτιάξουμε τώρα. Γκουγο. Ντίντι. το χέρι σου. Πάρ' το. Έλα στα χέρια μου. Τι μου είναι στα χέρια σου? Στην αγκαλιά μου. Φύγαμε. Πώς πετάει ο καιρός όταν διασκεδάζει κανείς? Για πιάσε. Τι? Κράτα αυτό.